Καλά, μην με σκοτώσεις. Δεν θα σου έλεγα. Έτσι λίγο να κλείσω το Steam. Ωραία, έλα πάμε. Πάμε! Ωραία ρε. Εσύ πρώτος. Καλό. Μην με σκοτώσεις, Όχι, θέλω να βλέπω τον κόλλη σου. Θέλω να βλέπω το σήμα σου πίσω. Δεν λέγω εδώ ρε. Μην με σκοτώσεις. Πάμε. Κανόνισε. Εσύ κανόνισε. Εσύ κανόνισε. Εσύ κανόνισε. Για καλό και για κακό. Άντε προχωρά. Χαχα. Τέσσερα ρομαντικά, ξέρεις. Πού πήγες? Περίμενε. Άντε βρε τζιλιδάκι. Μίλα σε ένα ζελοδάκι. Εγώ δεν είμαι ζελοδάκι. Τι είσαι? Ζελοδάκι. Οκ, αυτό είσαι ζολεδάκι. Ωραία, πάμε. Ωραία, πρώτα θα βρούμε food και αυτά και μετά ανοίγουμε το βίντεο. What? Ποιος πούς? Δεν το έκανα εγώ, στουρκίζομαι. Ωραία, πάρε ένα arrow. Να, για καλογερακό. Για καλό και για κακό. Κανόνισε. Πάμε, ωραία, χρειαζόμαστε wood. Εσύ πάρε wood, εγώ θα πάρω για κρέας. Ωραία, βρες Δεν θα θέλω τελικά, δεν θέλω τελικά κρέας και είναι δύο σκελετοί. Πάμε μαζί, πάμε που είναι. Πάμε Καλά, sorry. Πήγες μπροστά μου, δεν το ήθελα. Δεν το Ωραία. ήθελα. Βρήκα κρέας. Εγώ βρήκα δύο creeper εντωμεταξύ και spider. Όπα. Φύγε. Ωραία. Έχω ένα enchant bow. Αλήθεια. Ναι, Δώσ' το μου. όχι. Ρε πίσω. Όπα, ωραία, φύγε. Κάλυψε με. Να το, χωρίς πλάκα. Κοίτα, Τι είναι. είναι power 1. Ω, Καλό. καλούτσικο. Μου δίνεις δύο arrows. Δύο. Θα σου δώσω 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Δεν ξέρω πόσο σου δώσω. Μπορεί και ένα παραπάνω. Έχω 16, ευχαριστώ. Το Θεό. Ωραία. Μην μου μιλάτε στο Skype. Σε μιλάω και στο Skype. Ζηλεδάκι. Ναι. Ωραία, θα βάλω μην ενοχλείτε. Βάλε και εσύ για να μην μου στέλνουν τίποτα βλάκες. Εν τω μεταξύ εδώ τι θα το κάνουν το μέρος. Άρα να δεις. Ουουχου. Εκεί αυτό εκεί. Ωραία, ξέρεις τι, να φτιάξουμε εδώ πέρα ένα σπιτάκι. Δεν γίνεται. Είναι safe zone. Εδώ. Είδες. Έχεις φαΐ. Έχω μια πατάτα. Δώσ' τη. Δεν γίνεται, πεινάω. Κι εγώ πολύ. Κι εγώ μόνο κάνω το gang. Έλα, μη. Εγώ μόνο κάνω το gang και σε προστατεύω. Άντε πάρε και δεν ξέρω πόσο μάτια ράχνεις. Ωραία. Fuck. Ωραία, φύγε. Φύγε. Άντε πάρε. Ρε, θα ψοφήσω. Ψόφισες. Όχι. Εσύ με χτύπησες, βλάκα. Ναι, μπαίνεις μπροστά μου. Παίρνεις damage έτσι νομίζω. Μη με χτυπήσεις, είμαι μισό XP. Μη τολμήσεις. Λογικά εννοείς HP. Sorry. Ωραία. Ποιος το έκανε? Κάλυψε με για λίγο. Σε καλύπτω. Έλα που είσαι. Ωραία. Χρειαζόμαστε φαΐ. Φαΐ. Ναι. What? Save zone. Ωραία γελάδα. Έλα εδώ. Πάρε εσύ το Δεν μου κρέας. δώσε τίποτα. Μου δώσε. Πάρε εσύ το κρέας. Εκεί υπάρχουν ζόμπι. Ωραία. Creeper. Φύγετε. Μόνο Enderman. Μαλάκα. Μαλάκα. 2 καρδιές. Κανόνισε. Σε καλύπτω. Ναι, και εγώ σε καλύπτω τώρα. Κοίτα το κολόζο πίτες.
Fuck, μια καρδιά, μια καρδιά, μια καρδιά. Μια καρδιά. Και creeper πίσω σου! What? No! Πέθανα γαμό, πυροβολήθηκα πως Ωραία, κάνει. σου παίρνω τα items. Ναι. Γρήγορα θα ψοφήσω, θα ψοφήσω. Ψοφήσω, ψοφήσω.